σας, είμαι η Πέπα. Αυτός είναι ο αδερφός μου, μου σπάει τα νεύρα. Αυτή είναι η μάνα που τρώω παντόφλα συνέχεια. Και τούτος ο πατέρας μου αγοράει με design. Πέπα του Γρούιν. Αρχίδια. Είναι η ημέρα των φρούτων στο σούπερ μάρκετ. Ήρθαν οι μετάλλικα. Είμαι μεγάλη φαν. Είμαι και ο Eminem εδώ. Beginning to feel like a rap god. All my people from the front to the back nod. Now who thinks their arms are long enough to slap box? Yo, bro, come over there and buy some friends, bro. Yeah, bro. What a movie. Κόπο τη δηλώσαμε στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Πιάσα από τη σημαίνει. Ηρέμησε μωρή μαλαγισμένη, δεν είσαι και ο Eminem να πούμε γαμώ το στανιό μου. Άντε γαμίσου μωρή, θα στο πετάξω στο κεφάλι. Ναι μωρή, δεν στο δικό μου να... μωρή, στο βάλω στον γκάμ. Ναι. Λοιπόν, κορίτσια, είστε και πολύ μαλακισμένα τώρα. Άχες. Εγώ εσένα σε ξέρω καλά, καριόλα. Ο Έντμοντ είναι λίγο πολύ ξερός. Βρώμησε ρε μαλάκα. Εγώ πάντως πέρα πιστεύω ότι το καλύτερο φρούτο είναι τα αρχίδια. Ναι ρε, φαίνεται ξεκάθαρα. Αρχίδια. Ο Τζορτζ λατρεύει τις φράουλες. Φέρτε τα φρούτα σας και θα τα κάνουμε χυμούλιδες. Πω, μουνάρα είσαι. Ευχαριστώ, αλλά θες να πάρεις ένα χυμούλι από αρχίδια ή άλλο φρούτο? Η μαμά μου έχει πει να μην παίρνω πράγματα από αγνώστους, αλλά θέλω αρχίδια και μήλο. Μπορείς να βάλεις κι άλλα φρούτα, άμα θέλεις. Θέλω μήλο, αρχίδια, μια ολόκληρη πουτσα και άλλα μήλα. Πολύ καλά, έχει χύσια μέσα, όμως πρόσεχε. Πώς θα το πιείς? Έλα! Μια ερώτηση. Τα κουκούτσα που πήγανε? Θέλω κι εγώ χυμό χωρίς κουκούτσια. Κι εγώ. Ωραία, τυπών, θα σας τα φτιάξω όλα εγώ αμέσως τώρα. Εγώ θέλω μόνο αρχίδια. Στα αρχίδια μου. Εσύ δεν τα φτιάνεις μωρή ρουφιάνα. Εγώ τι φταίω μωρέ για να την πληρώνω έτσι? Καλά σου λέει ρε μαλάκα. Όπως και να έχει, κάνει την αρχή. Ωραία, θέλω αρχίδια και αρχίδια. Ωραίος Μερακλής, πολλά έβαλες. Λοιπόν, αυτό αρχίδια και αρχίδια. Και ωραίος. Κατά είναι. Καλά σας έκανα. Εσύ τι θες το χυμός, μικρούλι? Αναμενόμενο ρε μαλάκα. Κάτι άλλο θα πεις? Καλά σου λέει ρε μπουνόπανο, πες και κάτι άλλο σε αυτή τη ζωή. Όχι. Ο Χιάδη Μούτσουνης, το φτιάχνω κι αν σ' αρέσει. Κατάλαβα, εγώ θα τον πιω πάλι. Στα αρχίδια μου εσύ πληρώνεις. Έτσι κι αλλιώς, εγώ τα υλικά φτηρά τα έφτιαξα. Σκάζε ρε μαλαγισμένο, θα σου βάλω εγώ κι αν σ' αρέσει. Άντε, πουτανάκι θα σου χύσω και μέσα, ορίστε. Θα το πιεις όμως κούπα. Τυχερή είμαι, δεν θα πιω πάλι τα αρχίδια του καθενός. Άντε με γαμάτων με. Τα αποφάγια θα πάνε χαμένα. Τι εννοείται με αυτό? Εννοώ ότι κάποιος πρέπει να γλύψει αυτά που έχω βάλει μέσα. Εμένα μου αρέσει να μυρίζω χύσια. Σοβαρό μιλάς ρε μαλάκα? Ναι, τα μυρίζω όλη μέρα, είναι του πατέρα μου. Ο Αλεπούδης έχει πολύ καλή όσφρηση. Φασολάδα, Ωραίος. πουτσα, ρουφηγμένη. Φρουτοσαλάτα με 5 κιλά χλα. Ωραίος ο μικρός ρε, καλά τα πάει. Τρία διαφορετικά προφυλακτικά με γεύση φράουλα, γεύση σοκολάτα και γεύση ανανάς. Όχι, γεύση πουτσα. Ναι, σωστά. Μπράβο μικρός, ξέρει πολλά. Τέλεια. Yo, bros, what are you doing now, bro? What are you doing? Yo, bro, of course, my brother. Beginning to feel like a rap god. All my people from the front to the back nod. Now who thinks their arms are long enough to slap box? They said I rap like a robot, so call me rap. But for me to rap like a computer must